Σάλτσα. Έτσι. Δεν υπάρχει πιο και υγιεινό, ρύζι από κάτω. Πιο υγιεινό από αυτό. Έχει μέσα. ρύζι, έχει μέσα σπόρους που είναι ό,τι ρεβίθια. καλύτερο για την υγεία μας. Έχει ρεβίθια, έχει σπόρους, έχει φασολάκι. Έχει ό,τι έχει μέσα το ψυγείο, παιδιά. Σας περίσσεψε λίγη φακή, σας περίσσεψε λίγο ρεβίθι βραστό. Μπορείτε να κάνετε. Ακόμη. Έβλεπα προηγουμένως. Ινδικό είναι. Μπράβο, Ινδικό είναι. Εντάξει. Αλλά το κάνουμε με ό,τι έχουμε στο ελληνικό ψυγείο. Και είναι και εύκολο και είναι και γρήγορο. Και πάμε να δούμε. Να σας δώσω το δώρο πριν ξεκινήσουμε να δώσουμε τα υλικά μας. Διαιτητικό πρόγραμμα από τη Solution. Όχι Solution, Solution. Ψυχή δηλαδή. Μαγειρεύουν με ψυχή. Food and Diet για ένα μήνα. Ο πιο γρήγορος θα το κερδίσει. 90, 11, 51, 51, 70. Προσαρμόζεται στα δικά σας τα μέτρα. Δηλαδή δεν τρώτε ας πούμε το κοτόπουλο, θα σας βρουν φαγητό που να ταιριάζει στη διατροφή που θα πάρετε. Ναι, δεν τρώτε τη σοκολατόπιτα και θα σας πιέσουν να τη φάτε, θα σας βρουν ένα άλλο γλυκό που να αρέσει σε εσάς. Οπότε τα φέρουν έτοιμα δηλαδή αυτά. Τα φέρουν έτοιμα, 5 γεύματα ημερησίως. Έχω πάθει σοκ. 90, 11, 51, είδες τι ωραίο πράγμα είναι αυτό. 90, 11, 51, 51, 70 για το δώρο. Και σε ένα μήνα σας περιμένω εδώ να δω πόσα χάσατε. Είναι πιο ωραίο και από το να τρως κρέας. Είδες, γιατί έχει και φυτική πρωτεΐνη μέσα. Όλα τα όσπρια και τα φασολάκια που βλέπεις και αυτά έχουν φυτική πρωτεΐνη. Σε χορταίνουν. Εγώ πεθαίνω για το κάρι. Πεθαίνω. Φαγητά που είναι πεθαίνω γι' αυτό και το μαγειρεύω. Κάτσε να βάλω λίγο νεράκι ακόμα. Το μαγειρεύω το κάρι με πάρα πολλούς τρόπους. Το βγάζω ακόμη και στο εστιατόριο. Και φαντάζομαι φθηνό. Δεν πειράζει επειδή το κάρι δεν είναι ελληνικό προϊόν. Γενικά μαγειρεύω με ελληνικά προϊόντα, αλλά βάζω και λίγη πάστα κάρι που μου αρέσει και του δίνω, ειδικά στα θαλασσινά και στο ψάρι, πάει πάρα πολύ. Αλλά και σκέτα λαχανικά να κάνετε είναι φανταστικό. Μελωμένο φαγητό. Έτσι, μπράβο. Και εξής, θέλει και πάρα πολύ λίγη ώρα. Πάμε να δώσουμε τα υλικά μας. Βασικά θέλω ό,τι έχει μέσα το ψυγείο μου. Τι μου έχει περισσέψει. Περίσσεψε λίγη φακή από χθες. Σπύρο, έχει περισσέψει.